Τουλάχιστον 3 φορές από την μέρα την οποία κατασκευάστηκε. Και ομολογουμένως βρίσκεται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Ο Λαζάρ παίρνει κόρνερ. Γεωργιάδης και Τσουκαλάς προθερμαίνονται για τον ΠΑΟΚ. Και προωθηθεί και ο Μαλεζάς. Εδώ χρειάζεται προσοχή στην κόντρα επίθεση που θέλουν να βγάλουν οι Νορβηγοί. Λί να ευνηδιάσει από εκείνο το σημείο τους αντίπαλους τερματοφύλακες με το εξαιρετικό αριστερό πόδι που διαθέτει. Με δύναμη το Σάντος. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις πάει πρώτος ο Παύλο Γκαρσία στην μπάλα. Νουρτβικ. Έκοψε ο Λαζάρ. Ψύχραμα του λέει ο Αθανασιάδης. Αθανασιάδης. Λαζάρ πήρε από το Βιερίνια. Περιμένει να ανέβει ο Λίνο. Κάθεται για το Βιερίνια. Η ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Κόρνερ. Και το δεύτερο που θα γίνει στην Τούμπα την επόμενη Πέμπτη. Θα έχετε την ευκαιρία να το παρακολουθήσετε από την πρώτη ψηφιακή τηλεόραση στην Ελλάδα. Φάουλ στον Αρίας. Ο Κροάτης έχει διαφορετική άποψη. Πήρε ο Γκούντε. Τώρα ο Φέλα. Καλή μεταβίβαση. Ο Μπέρε είναι σε πλάγια θέση. Έκλεισε ο Κρέσιτς. Ο Έτο. Ο Νουρτβικ. Ο Τσιρίλο μακριά. Αυτή ήταν η... Ο Κονέ έχασε τον Γκαρσία. Λίνο. Λαζάρ. Αθανασιάδης. Ωραία, τσίπησε την μπάλα για τον Λαζάρ. Αυτός θέλησε να του δώσει κεφαλιά. Πάσα, καλύψε. Έκοψε ο Παύλο Γκαρσία. Λαζάρ. Παίκτης με πολύ καλή τεχνική κατάρτιση. Και παρά το γεγονός, το λέγαμε και στο πρώτο ημίχρονο, ότι μόλις λίγες ημέρες είναι μαζί με τους υπόλοιπους ποδοσφαιριστές του Πόλων. Έχει ενσωματωθεί πολύ γρήγορα και η αγωνιστική του εικόνα είναι θετικότατη. Τώρα βρίσκει τον Έτο. Ο Βασιλιάνος ζήτησε φάουλ εδώ μαρκά. Τρέχει να πρεσάρει ο Κονέ. Ο Λίνο άλλαξε πολύ ωραία με τον Λαζάρ. Απλός στο παιχνίδι του. Ουσιαστικός ο Ρουμάνος. Ο Λαζάρ. Ο Ρουμάνος ο Λαζάρ είχε και με το μικρό πρόβλημα τραυματισμού στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Αυτή τη στιγμή ο Σταύρος Τσουκαλάς παίρνει οδηγίες από τον συνεργάτη του κ. Μπολόνη, τον κύριο Πρέτο. Και εκτός συγκλονιστικού απρόπτου θα αποτελέσει και την πρώτη αλλαγή στον αγώνα. Πίεση δηλαδή από πολύ ψηλά στον αντίπαλο του ώστε να προκύψει το λάθος. Ο Γκούντε. Μπροστά το Λίνο πάει και ο Γκαρσία, είναι και ο Λαζάρ εκεί. Κλεισμένος ο Ζάγιτς από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Πέρασε ο Λαζάρ που συνεχίζει, κάνει εντυπωσιακή προσπάθεια εδώ. Και πάσα στο Βιερίνια. Περιμένει ο Αθανασιάδης. Ο Πορτογάλος έχει χώρο και πάει μόνος του. 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 72. Από την εξαιρετική προσπάθεια του Λαζάρ στο ξεκίνημα της φάσης. Ο Βιερίνια πήρε την μπάλα, έκανε αρκετά μέτρα μαζί της. Του έδωσε διάδρομο ο Αθανασιάδης. Και ο Πορτογάλος εκτέλεσε ιδανικά για το 1-0 του δικεφάλου στο Όσλο και το Ούλεβαλ. Ξανά δεν μπορεί να πιάσει κανείς το Βιερίνια εκεί. Καθυστέρησαν χαρακτηριστικά να πάνε πάνω του οι Νορβηγοί. Και με ιδανικό πλασέ στη γωνία του Χίρτσφελτ δίνει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ. Στο παιχνιδιού γενικότερα, με πολύ τρέξιμο και από τον Αθανασιάδη και από το Φωτάκι και από το Βιερίνια στο αμαργαρίσματα. Ο Αρίας και ο Λαζάρ έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Αυτό στο οποίο ήταν και η μεγαλύτερη ανησυχία του Ρουμάνου τεχνικού ως τώρα και στο οποίο αναφερόταν πάρα πολύ συχνά ότι η ομάδα του δέχεται πάρα πολύ εύκολα γκολ, ειδικά από στημένες φάσεις. Κεφαλιά του Νίλσεν. Έτο. Λαζάρ, Φωτάκης, Αθανασιάδης. Αρίας. Μόνιμος εκτελεστής στα στημένα ο Ζάγιτς. Ο Γκαρσία στο πρώτο δοκάρι και τώρα ο Βιερίνια. Του δίνει στήριγμα και ο Λαζάρ. Ο ΠΑΟΚ με 2 εναντίον 2. Ο Ρουμάνος θέλησε να ξαναβρει το Βιερίνια αλλά δεν πέρασε η μπάλα. Μπέρε. Πλάγια στον Ογκούντε. Ο Κονέ θέλησε να κατεβάσει πάλι από την κόντρα. Η μπάλα στα πόδια του. Το σούτ του Σινκ είναι άστοχο. Κόρνερ όμως. Εξαιρετική απόδοση σε άμυνα και επίθεση για ένα ποδοσφαιριστή που είναι ανέτοιμος. Δεν έχει προλάβει καν να μπει στο κλίμα της ομάδας.
Έχει παίξει μόλις λίγα λεπτά σε ένα φιλικό μαζί της. Έχει κάνει κάποιες προπονήσεις. Ο Λαζάρ είχε γενικώς πάρα πολύ καλή παρουσία